Η φιγούρα είναι μια προσφορά των καταστημάτων toys-shop.gr. Επιτέλους ήρθαν οι Siege Leader Class φιγούρες στην Ελλάδα στα ελληνικά καταστήματα. Επιτέλους! Yay! Λοιπόν, σήμερα θα δούμε τον Ultra Magnus. Βλέπετε εδώ πέρα το κουτί, θα δούμε εδώ πέρα και τη φιγούρα. Η φιγούρα είναι για ηλικίες από 8 χρονών και πάνω. Θα δούμε εδώ πέρα ένα πολύ ωραίο artwork του Ultra Magnus. Από την άλλη πλευρά θα δούμε ένα artwork με τα Transformers. Στην πάνω πλευρά θα δούμε ένα Autobot σύμβολο. Τίποτα ιδιαίτερο στην κάτω πλευρά του κουτιού. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε κάποιες φωτογραφίες του προϊόντος. Αυτά με το κουτί και ας πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Αυτές εδώ είναι οι οδηγίες, ασπρόμαυρες. Μεγάλο χαρτί είναι πάντως, έχει αρκετά βήματα. Και αυτή είναι η πίσω πλευρά των οδηγιών. Ωραία, λοιπόν πάμε τώρα να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Ultra Magnus στην όχημα μορφή του και νομίζω πως δείχνει πάρα πολύ ωραίος. Ο Ultra Magnus είναι ένα φορτηγό μεταφοράς αυτοκινήτων. Μπορώ να πω ότι θυμίζει πάρα πολύ την έκδοση του Robots in Disguise, την παλιά σειρά Robots in Disguise, όχι την καινούρια. Έχει Battle Damage μπογιά επάνω. Έχει 10 ρόδες, όλες κυλάνε μια χαρά. Έχει και ασημή μπογιά επάνω στις ζάντες. Ο Ultra Magnus έρχεται και με αυτά εδώ τα όπλα, τα οποία φυσικά μπορούμε να τα αποθηκεύσουμε επάνω στην όχημα μορφή. Αυτό εδώ το όπλο μπορούμε να το βάλουμε εδώ ή άμα θέλουμε μπορούμε να το βάλουμε και εδώ μπροστά. Και αυτά εδώ τα όπλα μπορούμε να τα βάλουμε σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες. Και να είναι κάπως έτσι. Ή άμα θέλουμε μπορούμε να βγάλουμε τους πυράβλους του από εδώ, να βάλουμε αυτά τα όπλα και μετά να βάλουμε τους πυράβλους επάνω στο όπλο και να είναι κάπως έτσι. Έχετε πάντως πολλές επιλογές, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Να αφαιρέσω λίγο από εδώ τα όπλα. Λοιπόν, στον Ultra Magnus έχουμε τοποθετήσει και τα Repro-Labels αυτοκόλλητα, τα οποία είναι αυτά εδώ, είναι δύο καρτέλες, όπως βλέπετε τα έχουμε βάλει σχεδόν όλα. Και ας πάμε τώρα λίγο να τα δούμε πάνω στη φιγούρα. Καταρχήν, αυτοκόλλητα έχουμε σε αυτά εδώ τα όπλα. Αυτό εδώ το ασημί είναι αυτοκόλλητο, όπως επίσης και αυτό εδώ το μπλε. Εδώ το Autobot σύμβολο είναι αυτοκόλλητο. Αυτά εδώ τα ασημί και εδώ επίσης είναι αυτοκόλλητα. Εδώ τα τζάμια είναι αυτοκόλλητα. Πάρα πολύ όμορφη λεπτομέρεια εδώ στα τζάμια. Αυτό εδώ το μπλε είναι αυτοκόλλητο. Αυτό εδώ το μπλε είναι αυτοκόλλητο. Αυτοκόλλητα έχουμε πάνω εδώ στους πυράβλους. Όλα αυτά εδώ από χρώμιο είναι αυτοκόλλητα. Πολύ όμορφες λεπτομέρειες. Όλα αυτά εδώ τα άσπρα είναι αυτοκόλλητα. Μεγάλη διαφορά επάνω στη φιγούρα αυτά εδώ. Αυτά εδώ είναι αυτοκόλλητα. Αυτά εδώ τα μπλε είναι αυτοκόλλητα. Και τέλος αυτά εδώ είναι αυτοκόλλητα. Πάρα πολλές έξτρα λεπτομέρειες, δίνουν μεγάλη αλλαγή, ας το πω έτσι, επάνω στη φιγούρα. Τον κάνουν να δείχνει πάρα πολύ καλύτερο.
Την καμπίνα δυστυχώς δεν μπορούμε να την περιστρέψουμε, είναι στατική, και δυστυχώς δεν μπορούμε να ανοίξουμε αυτά εδώ για να βάλουμε μια φιγούρα εδώ πέρα μέσα. Μόνο εδώ πέρα πάνω μπορούμε να βάλουμε ένα όχημα. Να σας δώσω και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα σε μια Legends Class φιγούρα των Power of the Primes Wind Charger. Πιστεύω πως η κλίμακα εδώ είναι πάρα πολύ καλή, ταιριάζουν πάρα πολύ ωραία μαζί. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Masterpiece Aerohide. Φυσικά εδώ η κλίμακα δεν είναι σωστή, αλλά ναι, οκ, γιατί όχι. Δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα, το Generations Sandstorm. Και εδώ πιστεύω η κλίμακα δεν είναι σωστή, θα έπρεπε να είναι πολύ μικρότερος αυτός, αλλά οκ. Είναι πάντως στην ίδια κατηγορία, είναι στη Generations κατηγορία. Και εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Classics Ultra Magnus με το Fans Project Armor. Βλέπετε αυτός είναι πιο ογκώδης, δεν ξέρω άμα φαίνεται. Ναι, αυτός εδώ είναι λίγο πιο ογκώδης, αλλά έχουν το ίδιο μέγεθος. Να. Λοιπόν, πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε τον Ultra Magnus σε ρομπότ μορφή. Δίπλα μου είναι και ο φίλος μου ο Στέφανος, ο οποίος θα σας δείξει τη μεταμόρφωση. Στέφανε. Γεια σας και από μένα. Αρχικά θα αφαιρέσουμε λίγο τους πυράβλους. Θα ανοίξουμε αυτά εδώ και θα ξεκουμπώσουμε από εδώ πέρα. Λίγο προσοχή όμως το πώς θα ξεκουμπώνεται. Και θα τραβήξουμε το μπροστινό μέρος κατά έξω. Αφήνουμε λίγο αυτό το κομμάτι που είναι η πανοπλία και να δούμε λίγο το μπροστινό μέρος του φορτηγού. Εδώ εμφανίστηκαν κάποια αυτοκόλλητα. Είναι αυτά εδώ. Αυτά εδώ τα Autobot σύμβολα. Αυτά εδώ που θα τα δούμε βέβαια στη ρομπότ μορφή καλύτερα. Και αυτά εδώ τα πίσω τα φανάρια. Η πρώτη εντύπωση σε αυτό εδώ που βλέπω είναι τα χέρια του ρομπότ. Πιστεύω θα μπορούσαν πολύ άνετα να κάνουν κάποια πάνελ τα οποία να κρύβουν τα χέρια προς τα μέσα. Είχαν τη δυνατότητα, δεν το κάνανε. Πραγματικά δείχνει πάρα πολύ άχαρο έτσι. Λοιπόν, στη μεταμόρφωση τώρα. Αρχικά θα βγάλουμε τα χέρια προς τα έξω. Κουμπώνουν εδώ πέρα. Θα τα αφήσουμε έτσι όμως για αρχή. Τα πόδια θα τα ξεκουμπώσουμε. Θα τραβήξουμε προς τα έξω γιατί έχει μια προεξοχή που κουμπώνει εδώ πέρα. Θα τα κατεβάσουμε προς τα κάτω. Θα ανοίξουμε το τακούνι. Θα περιστρέψουμε τη μέση 180 μοίρες. Αυτό εδώ είναι πάνω σε ράγα, οπότε θα το σηκώσουμε μέχρι πάνω και μετά θα σμπρώξουμε όλο το στήθος προς τα πίσω μέχρι να κουμπώσει. Ανοίγουμε αυτό το μπροστινό μέρος, βγάζουμε το κεφάλι προς τα έξω, το ξανακλίνουμε και τώρα φέρνουμε τα χέρια κατά μπροστά και αυτές οι προεξοχές θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ πέρα. Κατεβάζουμε τα χέρια, γυρίζουμε και τις γροθιές και εδώ έχουμε την καμπίνα του φορτηγού σε ρομπότ μορφή που είναι φυσικά ο άσπρος Prime όπως όλοι το ξέρουμε. Αρκετά ογκώδες θα μπορούσα να πω. Τώρα ό,τι αφορά για τα αυτοκόλλητα εδώ μπορούμε να τα δούμε πιο καθαρά. Είναι εδώ στο κεφάλι, εδώ στη ζώνη μπορώ να πω ότι έχει αυτοκόλλητα και όλα αυτά εδώ
στα πόδια του. Πολλές έξτρα λεπτομέρειες, σπάνε αυτή τη μονοτονία του άσπρου που είχε γενικά. Πολύ ωραίος. Δεν μπορώ να πω ότι βρίσκω κάτι αρνητικό ό,τι αφορά στην εμφάνιση. Τώρα, ό,τι αφορά για την άρθρωση, το κεφάλι είναι σε σφαιρική άρθρωση, περιστρέφεται πλήρως, κοιτάει λίγο πάνω, λίγο κάτω και έχει μια κίνηση δεξιά-αριστερά. Τα χέρια περιστρέφονται πλήρως, πάνε εδώ πάνω, περιστρέφονται εδώ, έχουμε 90 μοίρες λύγισμα στον αγκώνα και περιστροφή στη γροθιά. Έχουμε περιστροφή στη μέση, το πόδι πάει μπροστά σε ratchet joint, πίσω σε εδώ, πάνω σε εδώ, έχουμε περιστροφή εδώ ψηλά, έχουμε λύγισμα στο γόνατο και η πατούσα δεν πάει πάνω κάτω, μόνο μια ελαφριά κλίση στον αστράγαλο. Τυπική άρθρωση. Φυσικά μπορούμε να του δώσουμε και τα δύο τα όπλα, να τα κρατήσει και είναι κάπως έτσι. Okay. Το μεγάλο το όπλο δεν το βάζω γιατί αφορά για την τελική μορφή του με την πανοπλία επάνω. Αφήνουμε αυτά και πάμε να δούμε λίγο μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Classic Ultra Magnus, όπως βλέπετε είναι μια Voyager class φιγούρα και βλέπετε κάποιες ομοιότητες ό,τι αφορά. Δηλαδή λίγο πολύ στους ώμους, το κεφάλι του πόσο μοιάζει, δηλαδή θεωρώ ότι αντιγράφει αρκετά τον Classic Ultra Magnus. Πάμε τώρα να ενώσουμε τον λευκό Optimus, ας το πούμε, με την πανοπλία του για να τον κάνουμε στην τελική μορφή του Ultra Magnus. Αρχικά θέλει μια μικρό επεξεργασία. Θα ξεκουμπώσουμε από εδώ τα χέρια. Θα ανοίξουμε το μπροστινό μέρος να βάλουμε το κεφάλι μέσα. Ξανακλίνουμε τα χέρια. Αυτό εδώ πρέπει να το κατεβάσουμε κάτω. Αλλά είναι λίγο σκληρό το όλο θέμα. Θα με βοηθήσει περισσότερο άμα τραβήξω τη ράγα το σώμα μπροστά. Ωραία, κατεβαίνει κάτω και το ξανακουμπώνουμε. Βγάζουμε τη ζώνη προς τα έξω, τη γυρίζουμε 180 μοίρες και το ξανακουμπώνουμε. Και τέλος κλείνουμε το τακούνι. Και αυτός είναι έτοιμος. Τον βάζουμε στην άκρη και φέρνουμε όλη την καρότσα. Βγάζουμε αυτά από εδώ. Τα οποία κουμπώνουν εδώ πίσω και χωρίστηκαν κιόλας και αυτά κουμπώνουν μεταξύ τους εδώ πέρα. Κάνουμε αυτά προς τα πίσω προς το παρόν, τα αφήνουμε στην άκρη. Ξεκουμπώνουμε όλα αυτά τα πλαϊνά τα πάνελ και χωρίζουμε τα πόδια έτσι ώστε να ελευθερωθεί το πάνω το κομμάτι. Από εδώ θα αφαιρέσουμε αυτά εδώ. Και τώρα αυτό γυρίζει προς τα μέσα, αυτό γυρίζει κατά εδώ και μένει έτσι. Ό,τι αφορά για τα πόδια, αυτό κλείνει κατά μέσα, όλο αυτό έρχεται προς τα μέσα και όπως θα δείτε τώρα εδώ, όπως θα το κλείσω, όλο έρχεται και φωλιάζει στο εσωτερικό. Πολύ έξυπνο αυτό που κάνανε και έτσι συμμαζεύεται όλο το πόδι. Επίσης αυτές εδώ οι προεξοχές θα κουμπώσουν εδώ πέρα για να το ασφαλίσουν. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά.
Αυτά τα ανοίγουμε και τα κομμάτια μας είναι έτοιμα. Πάμε τώρα να κάνουμε την ένωση. Το πόδι θα έρθει να φωλιάσει εδώ πέρα και αυτή η προεξοχή θα έρθει να κουμπώσει εδώ ψηλά. Λοιπόν, το κόψιμο κοιτάει προς τα κάτω, η προεξοχή αυτή που έχει εδώ μέσα θα έρθει να κουμπώσει εδώ πλάγια στο χέρι. Και έρχεται και αυτά εδώ θα έρθουν να ασφαλίσουν εδώ πέρα. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Αυτά τα κομμάτια για τον ώμο, θα σηκώσω λίγο την κάμερα για να βλέπετε, θα έρθουν να μπουν εδώ πλάγια και καθώς το κλείνουμε αυτή η προεξοχή θα έρθει να μπει εδώ πέρα. Δεν είναι και το πιο ασφαλές κράτημα, αλλά οκ. Δεν φεύγει πάντως όμως. Τέλος, για το πάνω το κομμάτι, αυτά εδώ τα κλιπάκια θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ πάνω στη ράγα. Αυτές εδώ οι προεξοχές θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ και στο μπροστινό μέρος αυτά εδώ θα κουμπώσουν εδώ. Οπότε κουμπώνουμε πρώτα το πίσω, βάζουμε το επάνω μέρος να πατήσει και κουμπώνουμε το μπροστινό κομμάτι. Και αφού έχουμε βάλει την πανοπλία, τι μας μένει? Να βάλουμε κλασικά τους πυράβλους του, οι οποίοι έρχονται και κουμπώνουν εδώ πλάγια. Και ο Ultra Magnus είναι έτοιμος. Πάμε πίσω στο Στάθη. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραίος. Είναι σαν να βλέπεις τη Masterpiece έκδοση σε μικρογραφία με λίγο πιο μοντέρνες λεπτομέρειες, ας το πω έτσι. Αλλά ναι, είναι αρκετά ωραίος. Δεν είμαι και πολύ φαν της Battle Damage αισθητικής, αλλά δεν θα με σταματούσε από το να αγόραζα αυτή τη φιγούρα. Τώρα, όσο για τα αυτοκόλλητα που έχουν εμφανιστεί σε αυτή την μορφή, αυτά εδώ είναι αυτοκόλλητα, αυτά τα δύο είναι αυτοκόλλητα, αυτά εδώ είναι αυτοκόλλητα και τίποτα άλλο από όσο μπορώ να δω. Ναι, αυτά είναι τα αυτοκόλλητα. Κάτι που έχω παρατηρήσει είναι ότι εδώ τα πόδια του είναι κάπως στραβά σε μια περίεργη γωνία, και αυτό γιατί δεν μπορεί να καθίσει έτσι σαν στρατιωτάκι. Θα πρέπει τα πόδια του να είναι λίγο ανοιχτά, γιατί έχουν αυτήν εδώ πέρα την κλίση. Αλλά εντάξει, οκ, δεν είναι και κάτι άσχημο. Λοιπόν, φυσικά μπορεί να κρατήσει τα όπλα του. Μπορούμε επίσης να ενώσουμε τα μαύρα όπλα με το ασημί και να είναι κάπως έτσι. Ωραία ιδιότητα αυτή. Και τώρα άμα εσείς δεν θέλετε να τα έχει πάνω στα χέρια του, μπορείτε να τα αποθηκεύσετε τα όπλα του. Μπορείτε να τα βάλετε εδώ στα πόδια, αυτά εδώ τα μαύρα. Μπορείτε αυτό να το τοποθετήσετε στα πλάγια των χεριών του. Μπορείτε να το βάλετε σε αυτές εδώ τις τρύπες. Είναι κάπως έτσι. Μπορείτε να το βάλετε σε αυτήν εδώ την τρύπα, ή μπορείτε να το βάλετε και σε αυτήν εδώ την τρύπα.
Γενικά πάντως έχετε πάρα πολλές επιλογές με τα όπλα. Καλό αυτό. Να τα αφαιρέσω λίγο. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε λίγο για την άρθρωση. Το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως και κινείται πολύ λίγο πάνω κάτω. Έχουμε πλήρη περιστροφή του χεριού. Το χέρι έρχεται πάνω ως εδώ. Περιστρέφεται από αυτό εδώ το σημείο. Λυγίζει 90 μοίρες στον αγκώνα. Έχουμε περιστροφή στη γροθιά. Έχουμε περιστροφή εδώ στη μέση. Το πόδι έρχεται μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ γιατί ενοχλεί αυτό εδώ το κομμάτι, πλάγια. Περιστρέφεται εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς. Λυγίζει στο γόνατο λιγότερο από 90 μοίρες λόγω του όγκου του ποδιού. Και εδώ το πόδι δεν μπορεί να πάει πάνω κάτω, αλλά έχει μια πάρα πολύ ωραία κλίση αστραγάλου. Η τυπική άρθρωση. Επίσης θα μπορούσαν να είχαν βάψει άσπρα εδώ τους συνδέσμους, όπως και εδώ στα πόδια, αλλά εντάξει, όχι ότι φαίνεται και πολύ άσχημο εδώ το γκρι. Απλά το δίνω σαν μια διαφορετική ιδέα, πείτε το και έτσι. Ναι, αυτός είναι ο Ultra Magnus στη ρομπότ μορφή του. Βλέπετε δεν έχει και μεγάλο backpack. Πάρα πολύ ωραίος. Μ' αρέσει. Κάποιοι παραπονιούνται για αυτά εδώ τα κενά. Έχω δει, έχει βγει ένα upgrade kit το οποίο θα γεμίζει αυτά εδώ τα κενά. Μπορεί να το δούμε και στο μέλλον, δεν ξέρω ακόμα. Και πάμε τώρα να δούμε μία σύγκριση μεγέθους. Και εδώ θα το δούμε δίπλα σε δύο masterpiece κλίμακας φιγούρες, δίπλα στην Fun Toys RC και δίπλα στον masterpiece Sunstreaker. Φυσικά η κλίμακα δεν είναι σωστή. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον masterpiece Ironhide, δίπλα σε μία Legends Class φιγούρα των Power of the Primes Wind Charger και δίπλα σε μία Deluxe Class φιγούρα των Legends Blair από την Takara Tomy. Φυσικά με τον Ironhide δεν ταιριάζει η κλίμακα, αλλά με αυτούς τους δύο πιστεύω πως η κλίμακα είναι εντάξει, δεν είναι άσχημη. Εδώ θα το δούμε δίπλα σε μια Leader Class φιγούρα των Power of the Primes Rodimus Prime και δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα των Generations Sunstorm. Εδώ έχουμε ένα μικρό σκάνδαλο. Αυτός εδώ υποτίθεται πως είναι μια Leader Class φιγούρα και όπως βλέπετε έχει σχεδόν το ίδιο ύψος με μια Voyager Class φιγούρα. Και αυτόν τον πληρώνουμε για Leader Class φιγούρα. Τα συμπεράσματα δικά σας. Και τέλος θα τον δούμε δίπλα στον Masterpiece Ultra Magnus. Αρκετές ομοιότητες όπως βλέπετε. Να τους δείτε λίγο και από τα πλάγια. Το μπλε χρώμα είναι σίγουρα διαφορετικό. Η Siege έκδοση έχει πιο σκούρο μπλε. Δείτε και την πίσω πλευρά τους. Και το κόκκινο φυσικά είναι διαφορετικό. Αλλά ναι, ό,τι πληρώνεις παίρνεις. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση του Ultra Magnus.
Τελικά συμπεράσματα, μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα, μ' αρέσει πάρα πολύ το design και το αποτέλεσμα που έχουν δώσει. Φυσικά τα Repro Labels αυτοκόλλητα τους δίνουν πολλές έξτρα λεπτομέρειες, όποιος θέλει μπορεί να τα αγοράσει, θα σας αφήσουμε κάτω ένα link στην περιγραφή του βίντεο, κοστίζουν $19,5 με τα μεταφορικά μέσα. Τώρα ό,τι αφορά σαν φιγούρα, τα μόνα μειονεκτήματα που βρήκα είναι ότι στον λευκό το Prime στην όχημα μορφή φαίνονται πίσω οι γροθιές. Ρε Hasbro, θα μπορούσες πολύ άνετα να τις κρύψεις, να κάνεις ένα πάνελ και να κρύβονται μέσα, γιατί είναι, πώς να το χαρακτηρίζω, φτηνοδουλειές αυτές εδώ. Και δεύτερον είναι τα κενά πάνω στη μορφή του... κολλάω τώρα. Λοιπόν, στην πανοπλία σαν Ultra Magnus, επάνω τα κενά που έχει στους πυργίσκους στην εσωτερική πλευρά, και φυσικά το ότι δεν είναι leader class φιγούρα. Πληρώνεις leader class φιγούρα και παίρνεις Voyager. Απαράδεκτο για μένα αυτό εδώ. Κατά τα άλλα είναι πάρα πολύ εμφανίσιμος και ωραίος. Στάθη? Είναι καλή φιγούρα, ωραίος είναι. Μ' αρέσει που μπορείς να έχεις δύο διαφορετικές φιγούρες, είναι ωραία ιδιότητα αυτό. Δεν είμαι φαν της Battle Damage αισθητικής, αλλά αυτό δεν θα με σταματούσε από το να αγόραζα τη φιγούρα. Επίσης θα μπορούσε να έχει λίγο καλύτερη άρθρωση, αλλά λόγω του όγκου που έχει είναι λίγο περιορισμένη. Η μεταμόρφωση είναι αρκετά διασκεδαστική και δεν θα σας δυσκολέψει σε κάποιο σημείο. Τη φιγούρα θα τη βρείτε στα ελληνικά καταστήματα και συγκεκριμένα στα toys.pavlashop.gr. Θα σας αφήσω και ένα link κάτω στην περιγραφή του βίντεο σε περίπτωση που θέλετε να το παραγγείλετε κι εσείς. Αυτό ήταν το review μας του Siege Leader Class Ultra Magnus με τα Repro Labels αυτοκόλλητα. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.